Καλησπέρα σε όλους. Δεύτερη αγωνιστική του Europa League για τις ελληνικές ομάδες, με θετικά αποτελέσματα για όλους, 3 ισοπαλίες και 1 νίκη. Αλλά θα πάρουμε τα μάτς με τη σειρά και πρώτο το μάτς της ΑΕΚ χρονικά, 1-1 με τον Άγιαξ. Τι είδες στην ΑΕΚ? Είδαμε δύο ομάδες να παίζουν καλό ποδόσφαιρο κατά διαστήματα. Η ΑΕΚ κατάφερε να παίξει ένα παιχνίδι πιο συντηρητικό σε σύγκριση με άλλα παιχνίδια, είτε στο πρωτάθλημα είτε στην Ευρώπη. Δυστυχώς η ΑΕΚ δέχτηκε γκολ για 12η συνεχόμενη φορά. Σε όποιο επίσημο παιχνίδι έχει παίξει φέτος έχει δεχτεί γκολ. Κατάφερε να περιορίσει λίγο τον Άγιαξ στην κατοχή της μπάλας όσον αφορά μέσα στο γήπεδο. Δηλαδή ο Άγιαξ έπαιζε περισσότερο την μπάλα με μεγάλες μπαλιές, ψάχνοντας να βρει τους γρήγορους επιθετικούς που είχε. Εντάξει, αυτό κυρίως στο δεύτερο μήχρονο, έτσι που έκατσε λίγο πιο πίσω. Και επειδή προηγήθηκε κιόλας, προτίμησε να παίξει με αντιπιθέσεις. Με ένα ανόητο πέναλτι για μένα, δηλαδή μπορούσε να το αποφύγει η ΑΕΚ αυτό. Είναι το τρίτο γκολ που δέχεται με πέναλτι στα δύο ευρωπαϊκά μάτς που έχει παίξει. Δηλαδή δέχεται γκολ στα ευρωπαϊκά μάτς πλέον μόνο με πέναλτι. Αυτό έχουμε δει σε δύο παιχνίδια. Ναι, είναι λίγο απρόσεκτη στην άμυνα. Ωστόσο, εμένα μου άρεσε γενικά η ΑΕΚ. Δηλαδή το μάτσο διαχειρίστηκε. Όσο έβλεπα το μάτσο, παρόλο που ήταν πίσω στο σκορ, πίστευα ότι κάποια στιγμή θα βρει τον γκολ της ισοφάρισης και πίστευα και την ολική ανατροπή, να σου πω την αλήθεια. Αυτό το βλέπουμε σε όλα τα παιχνίδια της ΑΕΚ φέτος. Αν εξαιρέσει το μάτσο με τον Όφη, σε όλα τα υπόλοιπα έλεγες τώρα θα μπει τον γκολ, τώρα θα κυνηγήσει η ΑΕΚ, θα μπει, θα κάνει. Σου δίνει την εικόνα ότι κυνηγάει και ορθολογικά να πετύχει γκολ. Δηλαδή και στο δεύτερο ημίχρονο, παρόλο που ήταν πίσω στο σκορ και υπήρχε η πίεση του αποτελέσματος και να βάλει ένα γκολ, έβγαινε με ωραίες συνεργασίες είτε από δεξιά, με το Ρώτα όταν μπήκε αλλαγή, αλλά και πριν. Έπαιξε αρκετά από τις πτέρυγες. Άποψή μου, θα ήθελα να παίξει λίγο πιο κάθετα παιχνίδι, δηλαδή με Πινέδα, Ραούχο να σπάνε την μπάλα για να μπαίνουν μέσα και όχι τόσο πολύ τα πλάγια. Δηλαδή θα μπορούσε για να ανοίξουν και τις άμυνες πιο εύκολα. Ίσως ήταν οδηγία του Αλμέιδα. Ήταν οδηγία, παίξαν περισσότερο από τα πλάγια. Είχαν φορτώσει τον άξονα οι παίκτες του Άγιαξ και γενικά ήταν μια ομάδα πολύ πιο καλή από ό,τι την περίμενα. Εντάξει, Άγιαξ είναι προφανώς, θα βγάλει αντίδραση με όλα αυτά που συμβαίνουν. Έχει πολύ ποιοτικούς παίχτες μπροστά, πολύ γρήγορους. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ γρήγοροι. Έτσι πως πήγε το μάτς, πήγαινε γάντι στον Άγιαξ από την άποψη ότι προηγούνταν και είχε να διαχειριστεί ένα σκορ το οποίο μπορούσε να βρει δεύτερο γκολ στην αντεπίθεση και να το καθαρίσει. Ωστόσο η ΑΕΚ έδειξε χαρακτήρα και ισοφάρισε και λίγο έλειψε να γυρίσει το μάτς με ολική ανατροπή, να το κάνει 2-1 στο τέλος. Αν δεν το είχαν ο Σιμάνσκι ή ο Γιόνσον. Ο Γιόνσον έχασε μεγάλη ευκαιρία για το 2-1 στο τέλος. Αν και σε γενικές γραμμές, άμα το δούμε το παιχνίδι, το 1-1 νομίζω είναι το δίκαιο αποτέλεσμα για αυτό το παιχνίδι, γιατί και ο Άγιαξ έχασε κάποιες ευκαιρίες μπροστά, όπως έχασε και η ΑΕΚ. Στην εικόνα του ομίλου. Διατηρεί την ΑΕΚ, στην ουσία εξαργυρώνει εν μέρη το πρώτο παιχνίδι με την Brighton και είναι πρώτη με 4 βαθμούς. Είχαμε ισοπαλία στο μάτς της Μαρσέιγ με την Brighton, αν και προηγήθηκε η Μαρσέιγ με 2-0, έγινε 2-2. Οπότε είναι ΑΕΚ με 4, Μαρσέιγ και Άγιαξ με 2 και η Brighton τελευταία με 1 βαθμό. Πολύ σημαντικό το ότι δεν έχασε, γιατί διατηρήθηκε και βαθμό πήρε έτσι και έφτασε στους 4 και διατηρήθηκε ψηλά στη βαθμολογία. Και για μένα η ΑΕΚ έχει αυξήσει πάρα πολύ τις ελπίδες της για να συνεχίσει στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις και μετά τα Χριστούγεννα. Έρχονται δύο δύσκολα μάτς με τη Μαρσέιγ μέσα έξω. Όλα τα μάτς δύσκολα είναι για την ΑΕΚ. Απλά δείχνει ότι τα κοιτάει ένα-ένα και τα αντιμετωπίζει με μεγάλη σοβαρότητα και παίζει το ποδόσφαιρό της. Δηλαδή, εμένα αυτό μου αρέσει. Ότι η ΑΕΚ δεν θα παίξει με σκοπιμότητα, ας πούμε, μόνο για το αποτέλεσμα. Θα νικήσει και θα πεθάνει με τον τρόπο. Είναι αυτό που σου είπα πριν, ότι δεν το είδα μόνο στον Όφη αυτό φέτος. Σε όλα τα υπόλοιπα παιχνίδια κυνηγάει, δημιουργεί, τρέχουνε. Μου αρέσει αυτό που κάνουν. Μου αρέσει αυτό που βλέπω βασικά. Πάμε να δούμε μια και τα στατιστικά. Τα οποία πάνω κάτω είναι ισοδύναμα όπως βλέπουμε. Δεν είναι πολλές τελικές για την ΑΕΚ, 25 τελικές έναντι 10, δηλαδή η ΑΕΚ πίεσε. Ναι, αλλά άμα δεις στο στόχο είναι ίδιες. Δηλαδή. Εντάξει, ναι, okay. Δεν ήταν τόσο ποιοτικές όλες τις φάσεις, αλλά γενικά είχε η εικόνα του αγώνα σου έδινε ότι είχε το πάνω χέρι σε πολλά σημεία. Σε πιο πολλά σημεία από ότι ο Άγιαξ, ας πούμε. Ναι, όπως είναι και τα 65 γκολ, ας πούμε, είναι στα ίδια. Ναι. Κάτι άλλο για την ΑΕΚ, MVP, ας πούμε, έχεις κάποιον να σχολιάσεις, να πάμε στο μάτσο Ολυμπιακό. Θα σου πω, μου άρεσαν πολύ τα στόπερ για κάποιο λόγο. Και ο Βίντα και ο Μουκουντή. Ο Βίντα σκόραρε κιόλας. Και ο Βίντα σκόραρε, ναι. Μου άρεσαν πολύ οι τοποθετήσεις τους, δεν κάναν λάθη, μοιράζαν την μπάλα. Λείψανε αυτόν τον καιρό που ήταν τραυματίες και πιστεύω ότι θα βοηθήσουν πάρα πολύ για τη συνέχεια. Ωραία. Πάμε να δούμε και τον Ολυμπιακό.
Πάμε και στον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός για μένα αυτοκτόνησε. 2-2 με την Μπάτσκα Τόπολα. Μια ομάδα που ακούγοντας το όνομά της δεν σου γεμίζει το μάτι, ωστόσο ήταν πιο καλή από ό,τι την περίμενα στον αγώνα. Ήταν πιο ανταγωνιστική. Παρ' όλα αυτά ο Ολυμπιακός έδειχνε ότι έχερε τον έλεγχο. Μόλις η Μπάτσκα Τόπολα προσπάθησε και ξεμήτησε από την άμυνά της που λέμε στην πρώτη αντεπίθεση, ο Ολυμπιακός πέτυχε γκολ με το Μασούρα. Και εύκολα και σύντομα το δεύτερο ημίχρονο το καθάρισε και το έκανε 0-2 και εκεί λες ότι όλα τελειώνουν. Στο 0-2 είπα και εγώ ότι τέλος. Μάλλον το ίδιο είπαν οι παίκτες του Ολυμπιακού όμως. Δηλαδή ο Ολυμπιακός κέρδισε, ίσως πάει για ένα τρίτο γκολ, κάπως έτσι το έβλεπα. Γιατί είχε τον έλεγχο κιόλας. Εντάξει, υπήρχαν κάποιες επιθέσεις της Μπάτσκα Τόπολα, αλλά δεν υπήρχε κάποια καθαρή ευκαιρία που λες ότι θα το φάει τον γκολ. Αλλά πιστεύω ότι το 0-2 και μετά είναι σαν να κατέβασαν το διακόπτη παίκτη του Ολυμπιακού. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ίσως είναι και η διακοπή που έρχεται και σου λέει το κερδίσαμε. Πάντως έκανε εντός εισαγωγικών κακό στην ομάδα αυτός ο εφησυχασμός. Βρίσκει ένα γκολ η Μπάτσκα Τόπολα στο 63 και μπαίνει στο μάτς, παίρνει ψυχολογία στην έδρα της, παίζει, σου λέει θα τα παίξουμε όλα για όλα. Και το κλειδί στο μάτς είναι η κόκκινη του Ντόι που δίνει και το αριθμητικό πλεονέκτημα στη σέρβικη ομάδα. Και ο Ολυμπιακός εκεί, για κάποιο λόγο, ενώ θα μπορούσε να διαχειριστεί ένα μάτς, εντάξει, με 10 παίχτες, δεν είναι η πρώτη φορά που θα παίξει, προηγείται, είναι καλύτερος, πιο ποιοτικός, θα μπορούσε να παίξει λίγο πιο σωστά στην άμυνα. Ωστόσο, αυτό που βλέπουμε και στα άλλα μάτς, τον Ολυμπιακό να είναι καλός δημιουργικά, αλλά πολύ μέτριος ως κακός στην άμυνα, αυτό είδαμε και σήμερα. Ξέρεις τι πιστεύω, Κωστή, ότι στον Ολυμπιακό είναι αυτό που έχουμε πει και στις προηγούμενες αναλύσεις που έχουμε κάνει. Αν λείψει Ποντένσε, Ελκαμπή και Φορτούνης, είναι άλλη ομάδα μπροστά. Και άμα δεις. Δεν λείπανε όμως. Ναι, έβγαλε αυτούς τους παίχτες. Εντάξει, και... Ναι, παρόλο που είχε την κόκκινη, δεν θα διαφωνήσω. Ναι, αλλά... έβγαλε ας πούμε, το Φορτούνη και έβαλε τον Αλεξανδρόπουλο για να έχει τρεξίματα στον άξονα. Ναι. Δηλαδή ήταν λογικές οι αλλαγές του, δεν ήταν κακές οι αλλαγές. Δεν θα διαφωνήσω, αλλά μπροστά σταμάτησε να δημιουργεί. Έβγαλε ό,τι πιο δημιουργικό είχε. Ναι, οι τρεις παίχτες, μπήκε ο Γιώβετιτς. Μόνο ο Γιώβετιτς μπήκε ας πούμε, επιθετικά, αλλά και πάλι ο στόχος της ομάδας το 2-1 είναι να κρατήσει το σκορ, είσαι με 10 παίχτες. Το θέμα είναι ότι πώς το κρατάς αυτό. Δηλαδή, ο Ολυμπιακός σε καμία περίπτωση δεν έβγαζε μεγάλη ασφάλεια στην άμυνα. Το κρατάς κρατώντας μπάλα και δεν την κράτησε την μπάλα. Αυτό. Πιέστηκε, έχασε την μπάλα πολλές φορές στο κέντρο. Δέχτηκε ένα γκολ στο 90. Για μένα ο τίτλος είναι αυτοκτονία. Δηλαδή, είναι κρίμα για τον Ολυμπιακό γιατί μπορούσε να πάρει μια νίκη σήμερα για να φτιάξει ακόμα καλύτερα τη θέση του στη βαθμολογία και γενικά για την Ελλάδα, έτσι, σαν νίκη για τους συλλόγους μας. Αλλά ήταν αυτόχειρες. Δηλαδή, εκεί που περίμενα θα κρατήσει το 2-0, το τελικό 2-2 τον αδικεί. Αλλά δεν ήταν μια καλή εμφάνιση του Ολυμπιακού γενικά. Δηλαδή, για μένα είναι πολύ κακή εμφάνιση. Υπό άλλες συνθήκες, αν κέρδιζε τη Φράιμπουργκ στο πρώτο παιχνίδι, θα μιλούσαμε διαφορετικά ότι αυτή η ισοπαλία δεν είναι και το χειρότερο αποτέλεσμα. Αλλά πλέον με την γκέλα που έκανε στο πρώτο παιχνίδι, στο 2-3 στο Καραϊσκάκι με την Φράιμπουργκ, πλέον το 2-2. Ξέρεις ποια είναι η διαφορά? Ότι στο μάτς με τη Φράιμπουργκ μπορεί να χάνεις από κυρίως προσωπικά λάθη. Από δικά σου λάθη. Και ο κόσμος φεύγει τουλάχιστον ικανοποιημένος από την εικόνα ότι ξέρεις κάτι, η ομάδα μου προοδεύει, πάει καλά, θα προχωρήσει. Και πας σε ένα μάτς με το ότι πρέπει να το κερδίσω. Μπαίνεις, βάζεις 2 γκολ τέλος πάντων με την ποιότητά σου, γιατί δεν έθελξε επιθετικά ο Ολυμπιακός. Απλά βρήκε 2 γκολ με τον Ποντένσε που είναι ο MVP, ας πούμε, μέχρι στιγμής του Ολυμπιακού μαζί με τον Φορτούνη. Και λες εντάξει, 0-2 είναι εκτός έδρας, δεν είναι και κανένα μεγαθύριο η Μπάτσκα Τόπολα, θα το κρατήσω. Δηλαδή πιστεύω ότι κανένας φίλαθλος του Ολυμπιακού δεν περίμενε αυτή την εξέλιξη. Παρ' όλα αυτά. Εντάξει, φαίνεται στα στατιστικά φαίνεται καλά. Παίζουν ρόλο και οι κόκκινοι μετά ότι πήρε τα πάνω της η Τόπολα. Είναι μοιρασμένα βασικά και η κατοχή της μπάλας. Ναι, ουσιαστικά ανέβασε τα στατιστικά της η Μπάτσκα μετά την αποβολή. Σωστά. Και γενικά αναδιαστήματα έβρισκε κάποια 5 λεπτά, 10 λεπτά μέσα στο μάτς που άρχισε να βγαίνει πιο επιθετικά. Ωστόσο δεν έκανε κάτι ιδιαίτερο. Δηλαδή ο Ολυμπιακός χτυπούσε εύκολα στην αντεπίθεση. Στην αρχή τουλάχιστον. Μέχρι την κόκκινη κάρτα που ουσιαστικά κατέρευσε τελείως αμυντικά. Ξεχώρισε κάποιον από τον Ολυμπιακό που. Ο Ποντένσε δεν τίθεται συζήτηση επιθετικά, αλλά το πρόβλημα του Ολυμπιακού δεν είναι το επιθετικό κομμάτι, είναι το αμυντικό. Δηλαδή πρέπει να βρει συνοχή άμυνά του, δεν ξέρω, να είναι πιο συγκεντρωμένοι. Ο Ρέτσος, ο Ντόι, ο Φρέιρ. Εντάξει, δεν έπαιξε σήμερα, αλλά γενικά
οι αμυντικοί του πρέπει να βρουν συγκέντρωση και συνοχή μεταξύ τους και να δουλέψουν πιο πολύ αμυντικά. Γιατί είναι κρίμα. Ο Ολυμπιακός πρέπει να βάλει πάντα περισσότερα από όσα τρώει. Δηλαδή, είναι κρίμα να βάζεις γκολ και απλά να τα τρως εύκολα πίσω. Έχει ποιότητα να δημιουργήσει. Θα το βρει, πιστεύω. Εντάξει, πιστεύω πάλι θα περάσει στην επόμενη φάση. Αν όχι του Europa, σίγουρα στο Conference. Αλλά. Έχει δρόμο. Είχε την ευκαιρία, ναι. Έχει 4 παιχνίδια. Τώρα έχει διπλά μάτς με West Ham. Ναι, δύσκολα. Θα πρέπει να προσέξει. Πάντως, για να μείνει απ' έξω, πρέπει να χάσει την έδρα του από την Μπάτση Κατόπουλα, που είναι λίγο αδύνατο. Και όχι, δηλαδή πιστεύω. Και μέσα στο Καρεσκάκι θα την πατήσει, όπως ήταν και καλύτερος στο πρώτο ημίχρονο σίγουρα από την Σέρβικη. Ναι, πιστεύω ότι θα πάρει το αποτέλεσμα εκεί και θα μείνει στην Ευρώπη. Να δούμε και το Παναθηναϊκό. Πάμε και στο Παναθηναϊκό. Που έμεινε στο 0-0. 0-0 μέσα στο Ισραήλ. Κακό μάτς και αυτό. Δηλαδή, δεν ξέρω εσένα που σου φάνηκε. Ο Παναθηναϊκός δεν ήταν αυτός που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε. Ναι, αλλά ούτε και η Μακάμπι ήταν κάποιο τρομερό φόβητρο. Στο δεύτερο ημίχρονο τον έχει πιέσει πάρα πολύ. Αν και τον πίεσε, ο Παναθηναϊκός έχασε και αυτός ευκαιρίες στο τέλος. Παρόλο που δεν υπήρξε κάποια κλασική να πεις ευκαιρία για γκολ. Είχε προϋποθέσεις, αλλά όλες αυτές έγιναν. Πολλές ευκαιρίες potential για γκολ. Μετά τις αλλαγές του Γιοβάνοβιτς. Σωστά, ναι, μετά τις αλλαγές. Δηλαδή το δεύτερο ημίχρονο είναι καθαρά Μακάμπι και διορθώνει ο Γιοβάνοβιτς την κακή εικόνα από το 80-75 και μετά που κάνει αλλαγές. Δηλαδή αργεί πάρα πολλά να κάνει τις αλλαγές και αυτό έχει ως αντίκτυπο να μην παίζει καλά η ομάδα στο δεύτερο ημίχρονο και μην διορθώνεται. Με το που γίνονται αλλαγές η ομάδα παίρνει ανάσα. Νομίζω το είδαμε όλοι. Και μπορούσε δηλαδή να φύγει και με το διπλό να το κλέψει εντός εισαγωγικών γιατί με βάση την εικόνα του δεύτερου ημίχρονου δεν το άξιζε. Με λίγο πιο καθαρό μυαλό στο τέλος θα μπορούσε να το πάρει το παιχνίδι. Αλλά άμα το δεις ψυχρά απ' έξω, ο Παναθηναϊκός όπως και η ΑΕΚ θα το συγκρίνω ότι εξαργυρώνει και αυτός εν μέρει την πρώτη του νίκη στο ΆΚΑ με τη Βιγεράλ και δεν έχασε, αλλά πήρε κάτι εκτός έδρας και προχωράει. Καταρχήν μένει πρώτος, έτσι. Ναι. Εντάξει, όχι ότι παίζει κάποιο ρόλο το ότι αυτή τη στιγμή είναι πρώτος, αλλά έχεις πάρει ένα μάτς με τη Villarreal και πας εκτός έδρας στη Μακάμπι και λες δεν θέλω να χάσω. Αφού δεν χάνεις, κρατάς τη διαφορά με τη Μακάμπι στους 3 βαθμούς. Πολύ σημαντική, έχεις βγάλει την δύσκολη έδρα. Εντάξει, το Ισραήλ δεν είναι εύκολη έδρα και τον έχεις στην έδρα σου. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό που δεν έχασε. Εμένα με προβληματίζει η κακή εικόνα. Εντάξει, το αποτέλεσμα δεν είναι πολύ κακό, μια χαρά είναι. Κακή εικόνα δεν είχε ο Παναθηναϊκός. Δεν είναι τόσο κακός. Εντάξει, εμένα μου φάνηκε ότι δεν δημιούργησε. Δηλαδή, οι τελικές του, για να δούμε λίγο και τα στατιστικά, δεν είναι πάρα πολλές. Δηλαδή, 13-7, OK, έχει 4 σουτ στο στόχο. Τα περισσότερα είναι κομμένα σουτ. Δηλαδή, στο στόχο δεν έχει ο Παναθηναϊκός. Η Μακάμπι, 4-0. Έχει 7 σουτ ο Παναθηναϊκός, 7 τελικές και 0 στο στόχο. Όλα κομμένα σουτ και άστοχα. Δηλαδή, έπαιξε σκληρά η Μακάμπι, έπεφταν τα κορμιά πάνω δηλαδή στους παίχτες να μην σουτάρουν. Έπαιξε αλλά πολύ σκληρά η Μακάμπι. Δεν είχε το καθαρό μυαλό που βρίσκει σε άλλα μάτς να βγάλει μια έξτρα πάσα, να βρει το χώρο να σουτάρει. Ο Ιωαννίδης ήταν πολύ κουρασμένος, έφαγε πολύ ξύλο, έτσι. Πάρα πολύ ξύλο. Και ίσως αυτό του χάλασε και το μυαλό, γιατί και ο ρέφερι δεν σφύραγε συνέχεια τα φάουλ, δηλαδή άφηνε το σκληρό παιχνίδι. Και αυτό τους εκνεύρισε. Να μην ξεχάσω να σημειώσω και για την άμυνα του Παναθηναϊκού. Δηλαδή η αριστερή του πλευρά, ο Χουάνκαρ δεν έχω δει χειρότερο παιχνίδι του Χουάνκαρ. Έκανε πολλά τσάφα που έδιναν την μπάλα στη Μακάμπι για γκολ, όχι. Εντάξει, είναι παίχτης ψυχολογίας, δηλαδή κάνει το πρώτο τσάφ, το δεύτερο, μετά τον παίρνει λίγο από κάτω. Αλλά εκεί περίμενα τον Γιοβάνοβιτς να τον σώσει εντός εισαγωγικών, να τον εξηλαιώσει και να τον βγάλει. Γιατί βάζει τον Μλαντένοβιτς στο τέλος. Θα μπορούσε να κάνει λίγο νωρίτερα αυτή την αλλαγή. Ναι, αυτή η αλλαγή δηλαδή φαινόταν. Από την άποψη ότι είναι κακός αμυντικά, όχι δημιουργικά. Γιατί ο Μλαντένοβιτς δεν είναι πολύ καλός ανασταλτικά. Αλλά ο Χουάνκαρ ήταν σε κακή βραδιά, αυτό είναι το πρόβλημα. Και δηλαδή θα ήταν κρίμα να έρθει ένα γκολ από εκεί και να φάει όλο το ανάθεμα η αριστερή πτέρυγα του Παναθηναϊκού, που γενικά είναι καλή. Σου άρεσε κάποιος από τον Παναθηναϊκό σήμερα, όπως είδες στο παιχνίδι, σε αυτή τη μέτρια εικόνα που έχει Παναθηναϊκό σήμερα? Μου άρεσε ο Αράο γενικά. Γενικά μου αρέσει ο Αράο, απλά σήμερα είχε πιο ισορροπημένο παιχνίδι. Δηλαδή και έβγαζε την μπάλα όπως έπρεπε μπροστά. Στις μονομαχίες πάντα είναι δυνατός και κερδίζει. Απλά ήταν και πιο ισορροπημένος ανασταλτικά. Δηλαδή δεν ξεχνιόταν και να φεύγει συνέχεια στην επίθεση και αφήνοντας πάρα πολλούς χώρους πίσω. Παρόλο που βρήκε χώρους η Μακάμπι, έτσι. Ενώ συγκεκριμένα για τον παίχτη. Γιατί οι χώροι βρέθηκαν και λόγω τρεξιμάτων, ας πούμε, του Βιλένα ή κάλυψης από άλλους παίχτες, του Μπερνάρα αριστερά, από διάφορους λόγους. Ο Τσέριν έτρεξε πολύ. Μια και είπες για τον Αράο, βλέπουμε τρίτο παιχνίδι που δεν ξεκινάει ο αρχηγός. Αυτό δεν το περίμενα. Ο Πέρεθ. Βασικά νομίζω κανένας δεν το περίμενε. Σήμερα όλοι περιμέναμε τον Πέρεθ.
και ίσως να τέριαζε και ο Πέρθ σε αυτό το παιχνίδι. Το σκληρό. Όχι το σκληρό, της διατήρησης της μπάλας και του ρυθμού. Δηλαδή, ο Πέρεθ θα πάγωνε πολύ το ρυθμό για τον Παναθηναϊκό και θα κυκλοφορούσε την μπάλα. Είναι πιο γρήγορος η αλήθεια ο Ράουσης. Παρά είναι πιο γρήγορος και ναι, δίνει άλλα στοιχεία σε σχέση με τον Πέρεθ. Ο Πέρεθ δίνει μεγαλύτερη ασφάλεια. Δηλαδή, σίγουρα δεν θα έτρωγε τόσες πολλές επιθέσεις στην πλάτη της μεσαίας γραμμής του Παναθηναϊκός. Θετικός ήταν ο Σέγκεφελντ για την άμυνα. Δηλαδή, έκανε πολλά σωτήρια tackling και ο Μπρινιόλι. Καλά, ο Μπρινιόλι δεν το συζητάω. Θα συμφωνήσω και ο Μπρινιόλι πιστεύω για μένα ήταν ο πιο καθοριστικός στον Παναθηναϊκό. Ναι, είναι τον ξέχασα. Πάρα πολύ σταθερός. Γενικά φέτος είναι καλός, αλλά έβγαλε κάτι κεφαλές στο δεύτερο ημίχρονο, κάτι πάρα πολύ δύσκολες επεμβάσεις. Κράτησε τον Παναθηναϊκό. Είναι εντυπωσιακό ότι ακόμα και όταν απεκρούει σωστά. Δηλαδή δεν γυρνάει την μπάλα μέσα στην περιοχή της ομάδας του, μπλοκάρει την μπάλα. Σε όλες τις τομείς, στις πάσες του, πέρα από ένα λάθος που πήγε να κάνει να γίνει μια ευκαιρία για τη Μακάμπι, έσπαγε το pressing της Μακάμπι, λες και ήταν λίμπερο, ξέρω εγώ, παίζει πραγματικά. Με πολύ καθαρό μυαλό. Με καθαρό μυαλό, ναι. Αυτά και από τον Παναθηναϊκό. Δεν ξέρω, έχεις να σχολιάσει κάτι άλλο, σου άρεσε κάποιος παίχτης? Εσάς σου αρέσει ο Ιωαννίδης συνήθως, αλλά σήμερα δεν νομίζω να κάνει καλό. Ο Ιωαννίδης είναι ο μάγος του Παναθηναϊκού, αλλά σήμερα έφαγε πολύ ξύλο μάγος σήμερα. Ο μάγος του Παναθηναϊκού σήμερα. Τον δίρανε σήμερα εκεί στην Ισραηλινή. Εντάξει, δεν μπορεί να βγαίνουν πάντα τα μαγικά. Δηλαδή, για αυτός έχει παίξει τώρα 5 μάτς σερί. Παρόλο που έφαγε ξύλο, πάλι κατάφερε και κατέβαζε μπαλιές. Δηλαδή δεν ήταν άφαντος. Ναι, όχι, καλός ήταν, δεν μπορώ να πω. Αλλά περίμενα κάτι. Επειδή έχει ανεβάσει πολύ τον πύχη ο ίδιος, περιμένεις πάντα το κάτι παραπάνω. Εγώ περίμενα να το πετσώσει ένα, αλλά δεν το έκατσε. Φάση δεν πειράζει. Το χ καλό είναι. Συνεχίζει ο Παναθηναϊκός. Κρατάει το βαθμό που είναι σημαντικός σε αυτή τη φάση. 6 μάτς είναι έτσι κι αλλιώς ο όμιλος. Και προχωράει και αυτό στα διπλά μας τώρα. Προχωράει, δεν έχασε. Πολύ σημαντικό ότι δεν έχασε σε μια κακή βραδιά του. Αυτό κρατάει στη συνέχεια. Για να πάει και στη διακοπή σιγά σιγά και να πάρουν ανάση παίχτες, γιατί βγήκαν από μια σειρά πολύ δύσκολων αγώνων, όπως και η ΑΕΚ. Πιστεύω θα τους κάνει καλό αυτό γενικά. Και εν κατακλείδη. Θετική μέρα. Πρόσημο για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα, ναι. 3 ισοπαλίες, μια νίκη. Θα μπορούσαμε να πάμε και παραπάνω νίκες εν τέλει. Αλλά. Θα πάμε στο επόμενο. Στο επόμενο. 4 νίκες στο επόμενο, λες. Μακάρι. Να γίνει κανένα θαύμα. Δύσκολα μάτς στο επόμενο, αλλά. Πιο δύσκολα από αυτή την αγωνιστική. Οι ελληνικές ομάδες φέτος είναι πιο έτοιμες για την Ευρώπη. Αυτό φαίνεται. Δηλαδή ο ανταγωνισμός ο περσινός τους έχει κάνει να ανεβάσουν το επίπεδο. Ο ανταγωνισμός ο περσινός, και θα πω και φέτος ότι το πρωτάθλημα είναι 4 δυνατές ομάδες. Δηλαδή δεν είναι. Φύγανε οι 2 και. Σωστό, θα παιχτεί μέχρι τέλους και θα είμαστε εδώ για να αναλύουμε όλα τα μάτς που θα δούμε στη συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλό βράδυ.